θέμα του αιώνα. Τρελό. Πάρ' του τα λίγο από πάνω. Τρελός. Το πετύχαμε προχτές, του λέει να φτάσει να με κουρέψει λίγο στα τέτοια. Πάει ο Κυριάκος. Έπεσε. Να, τώρα στο το πάνω, καλό. Το πάει! Να ξεφέρουμε κοντά. Όχι. Όχι, Α, ναι, περίμενε. Κάτσε ρε μαλάκα να τραβάμε, να βλέπουμε. Να βλέπουμε καλύτερα. Πιάσε πλάνο καλό. Πιάνω. Κόβει μαλάκα, κόβει άλλο, κόβει άλλο μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Έχει ψαλίδι, τι κάνει. Κανονικά. Ψαλίδα δεν έφερε την άλλη. Το μαλάκα. Λογικότητα πιάνει εδώ πέρα, έτσι δεν έχει να το κόψει και το ξέρει να τα χαλάσει. Ξέρω να μου τα πάρεις και εμένα λίγο μετά. Ναι. Γιατί με ραντεβού είναι το χταπόδι. Χρειάζεται διπλό αυτό, διπλό. Μου γελάτε μαλάκες, Κούρε μας πεις με λάβους. Πώς είναι το παιδί. Ζελέ φέρατε για μετά. Ζελέ. Χωρίς ζελέ δεν γίνεται. Πού παίρνουμε για ραντεβού, σε ποιο τηλέφωνο να πάρω για ραντεβού. Μέσα σου πω καλά τα παίρνει, Πλάκα στην πλάκα. Αυτό ήτανε. Μεγές. Μπροστά τα πήρες. Ζελέ τώρα. Το καθρεφτάκι που είναι να κοιτάξει για πίσω. Εδώ. Να. Έλα και εκεί να πω σεξ και περιμένουνε. Άρε σου γάνα παφική καρέκα. Και με το γυαλί ο Κυριάκος. Ένας κι άλλος. Κοίτα να κάτσεις επάνω. Τι ψάχνεις? Το ψαλίδι. Το χέρι σου είναι.
άλλος, Πού?